Γεια σας και με τη βίντεο και σήμερα καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο Clash Royale. Ναι, τώρα θα φτιάξουμε όλο Legendary Deck. Ναι, ας πάμε να το κάνουμε. Θέλω Miner και Graveyard. Miner Graveyard, όχι, Electro Wizard. Κάπου δεν θα βάλω Graveyard, παίρνω. Το βάλω εδώ. Ωραία, έτσι είναι, εντάξει, ωραία. Μπαμπα. Πάμε! Legendary Deck. Θα βάλουμε Sparky, Bandit και Knight. Τι είναι αυτό, ξεχάνω. Ρε πάτεψε πόσο καιρό έχει να παίξω ρε κομπάρε ρε. Τα έχω σε όλα αυτός, εντάξει καλά. Μπαπ. Δεν μας νοιάζει η Bandit. Θα βάλεις αυτό απλά στο εδώ. Δες τώρα τσάρκ που θα κάνει ο Sparky. Κάτσε! Τι είναι! Τώρα σου ναι, έχω fidget spinner. Τι νέο. Ποιος δεν έχει φυσικά. Πες να μην έχετε κάποιοι. Εντάξει, sure. Legendary. Μεγάλο. Δεν σε κανένα ωραίος. Ωραίος. Δεν σε κανένα Electro Wizard. Και Lumberjack. Έχουμε 100 Barbarians. Θέλουμε και άλλα Barbarians, φίλε. Ωραίος. Οπα, level 7. Buy elixir θα βάλουμε εμείς. Δεν ανεβαίνει αυτό. Κυράς. Level up. Πού τους Barbarians. Δεν τους βλέπω. Να τους εδώ. Δεν έχω κάνει level. Έχουμε ό,τι θέλεις εδώ. Να το χωράσεις. Πολύ φτηνό. Δες τι δεν έχουμε. Πολύ σοβαρό. Πάμε και θα ανοίξουμε. Πάμε ρε. Είδες. Όταν το ανοίγεις εδώ στο Magical Chest, θα σου δίνει Epics καινούρια. Περίμενε. Yes, the log! Ναι ρε φίλε, ναι. Ναι ρε φίλε, the log. Δώσε ρε. Τι φούρνο δράκον ρε. Τι είναι αυτό ρε. Mirror. Σκάτω Sparky ρε. Τι είναι. 20.000 level 3. Yo. Θα βάλουμε εδώ. Φεύγει το Sparky για να φύγει από εδώ. Κάνουμε το αμύρο level up, yo. Πάμε ξανά να ανοίξουμε λίγο chest, yo. Πάμε γιάλα, δώσε. Ρε φίλε. Ησυχία,
Yes ρε! Κλόουν ρε σπίτι! Κλόουν ρε φίλε, πόρε! Κλόουν! Πάμε κι άλλα chest! Πάμε κι άλλα chest! Ω, Lumberjack! Δεν λόγκ ρε φίλε. Θέλουμε και τον αυτόν. Πώς λέγεται αυτός? Πώς λέγεται αυτός εδώ? Αυτός εδώ, ο βλάκας, αυτός. Executioner. Τι φάτσα είναι αυτή ρε φίλε? Αγόραστα τα όλα. Και δεν μας νοιάζει. Μας νοιάζει. Τώρα έχω full, μας είσαι τρελός. Never mind. Πάμε να ρίξουμε κανένα ματσάκι. Έχω βάλει κλόν. Ηλέκτρο. Ηλεκτρονία φίλε. Έλα ρε φίλε. Ωραίος. Πάμε βάλει εδώ μπαντίτ. Oh shit. Γιατί δεν μιλάω, δεν ξέρω γιατί. Τι είπε Electroblox? Φάτε το, σας παρακαλώ, φάτε το. Αδεια. Άντε γεια. Με γεια. Τι αστεία. Α, παίρνεις πίσω αυτά τα λεφτά σου. Τι μάινερ είναι αυτό ρε, τι μάινερ. Ναι, να ανοίξουμε λίγα packs. Παιδιά, αύριο θα έχει vlog. Αύριο θα κάνω το vlog βασικά. Και τη Δευτέρα ή αύριο θα ανεβεί. Η Δευτέρα ή αύριο θα ανεβεί το vlog που θα κάνω αύριο. Ρε φίλε, δεν ξέρω τι έγινε. Τι λέω ρε, εγώ τι λέω? Bandit. Δώσε τον execute. Όπως το είπα ρε φίλε, μόλις το είπα. Άντε γεια ρε. Σπίτια σας ρε. Μόλις το είπα. Θέλω executioner. Να τον εδώ ρε. Άντε γεια ρε. Τώρα θέλω κάτι. Το κάτι βρέθηκε. Come on. Λοιπόν, κλείνω τα μάτια μου, δεν κοιτώ legendary. Legendary έξω. Α, τότε legendary. Okay. Πάω έξω από το δωμάτιο και ερχόμαι. Okay. Mine. Α, καλά. Ω, δεν τα executioner. Α, ναι. Τα είδα αυτά. Κλείνω τα μάτια μου. Και τι έχουμε πάρει?
Πω ρε φίλε. Τι κάνω ρε, περίμενε. Μετά την τελευταία κάρτα. Εδώ, παπ. Και ανήκω σε 3-2, να. Ηλεκτροβιζάδε, καλό. Lava Hound. Οκ. Jala Executioners. Εντάξει. Δεν ξέρω γιατί πριν μιλούσα ελληνικά ρε φίλε. Sorry αν ακούετε παράξενα ο ήχος, ας πούμε. Ρε φίλε, τα αυτιά μου ρε. Barbarians. Ωραία, έχουμε... Τέλειωσε. Ναι. Όπως το είπα. Level 8. Παίζω και tournament ρε. Τι λες τώρα ρε. Νομίζω κατάλαβα. Δεν μπορεί να παίξω, ναι. Το ξέρω, ναι. Γιατί δεν μπορείς, βασικά μπορεί να είναι όπως το κανονικό. Να μπορείς να μπεις σε match και μετά να κερδίζεις εσύ, κάπως έτσι. Πρέπει να δεις τώρα. Κάπως έτσι μπαίνεις. Δεν κάνεις τίποτα, ξέρω, βάζεις αυτό, εντάξει, τέλειωσε, νίκησες. Αυτό. Νίκησες. Άντε ρε Νίκα. Άντε αυτό. Clash of Duca. Τι είναι αυτός. Καλά. Πάμε εδώ να κάνουμε. Ωραία, δες πόσα. Ναι. Κάνε το. Κι άλλο κλόν. Καλά. Πάμε. Έχουμε ακόμα ένα τελευταίο. Ναι. Τελευταίο και full level, όχι. Bandit, πάμε Electro Wizard, Miner, level 3, πώς το λέμε, Inferno Dragon level 3 και The Lock level 2. Ναι, πολύ ωραία. Όχι αυτό, το deck μου πού είναι. Ωραία, τώρα θα κάνουμε ένα deck. Executioner. Να κάνουμε έναν deck να σε αχωρτάσεις. Κατάτι. Goblin Gang. Κάρτους. Είναι αμαστός. Για λίγο φίλε. Κάρτους μέσα. Βάλε και το mirror, εντάξει, καλά. Ακόμα ένα. Πού να το βάλω τώρα, θα το φύγω σε αυτό. Πάμε το game. Μιλάμε. Τώρα θα βάλω Executioner μαζί με μπλε. Μην ανησυχείτε. Mirror και... φίλε, νίκα. Αγκορνό. Πώς φλέγεται να χάσεις. Λάγκαρε. Αγαλά. Λάγκαρε, όχι ρε φίλε, λάγκαρε. Δεν πειράζει λοιπόν παιδιά, αυτά για αυτό το βίντεο σας. Κάντε ένα like και ένα subscribe.
και ένα share για να το δίνετε και φίλοι σας. Bye bye!